Γεια σας, σήμερα με μια εορταστική συνταγή, γαλοπούλα γεμιστή. Πάμε να κάνουμε τα βήματα. Ελαιόλαδο. Αφήνουμε να ζεσταθεί λίγο το λάδι και σοτάρουμε το κρεμμύδι. Το αφήνουμε να γυαλίσει. Θέλετε περίπου 2-3 λεπτά. Προσθέτουμε το σκόρδο. Σοτάρουμε το σκόρδο και το κρεμμύδι μαζί. Και προσθέτουμε το κιμά. Ανακατεύουμε συνέχεια. 7-8 λεπτά σοτάραμε το κιμά και προσθέτουμε το ρύζι. Ανακατεύουμε ξανά. Χρησιμοποιώ ένα ρύζι για πιλάφι. Το κάστανο. Το βερίκοκο. Το κουκουνάρι. Το σέλερι και βέβαια το μαγειδανό. Σβήνω με την πύρα. Αφήνω να εξατμιστεί λίγο το αλκοόλ. Αφού περάσουν 4-5 λεπτά, προσθέτω και το κρασί. Έχουμε βράσει γύρω στα 10 λεπτά. Ήρθε η ώρα για τα μαρέτο. 5 με 7 λεπτά θα βράσω ακόμα με ανοιχτό το καπάκι, να εξατμιστούν και λίγο τα υγρά. Θα κλείσω τη φωτιά, θα προσθέσω τα ξύσματα, θα αλατοπιπερώσω και θα αφήσω τη γέμιση να κρυώσει. Και αλατοπιπερώνω. Πιπέρι, βάζουμε και αλάτι. Η γέμιση έχει τελειώσει. Την έχω απλώσει σε ένα ταψί για να κρυώσει εύκολα. Αφού έχω καθαρίσει από τα λιπάκια τη γαλοπούλα και την έχουμε πλύνει, την έχουμε στεγνώσει, με ένα κουτάλι γεμίζουμε σπρώχνοντας μέσα τη γέμιση στην κοιλιά. Και μια βελόνα ράβουμε προσεκτικά όσο καλύτερα μπορούμε. Διπλώστε τα πόδια εδώ. Σφίξτε τα και αυτά με λίγο σπάγκο. Και γυρίστε εδώ. Να βάλουμε λίγη γέμιση και από το λαιμό. Για να τον ράψουμε και αυτόν. Και διπλώνουμε εκεί. Και συνεχίζουμε την αλήφουμε με λίγο μέλι. Αυτή η γέμιση που έχει περισσέψει, κρατήστε τη. Θα τη χρησιμοποιήσουμε στο τέλος. Ρίχτε λίγο ζωμό λαχανικών, ζωμό κότας, νερό αν δεν έχετε, γιατί θα βγάλει πάρα πολλά η γαλοπούλα η ίδια. Βάλτε τη μέσα, θα την ψήσετε 45 λεπτά στους 230, έτσι να σφίξει λίγο το κρέας της και μετά για 4 με 5 ώρες. Εξαρτάται το μέγεθος της γαλοπούλας, αλλά στους 140-130 βαθμούς. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ψήσουμε. Η γέμιση που έχει μείνει, έχω ζεστάνει λίγο ζωμό, γιατί θυμόσαστε ότι το ρύζι δεν είναι βρασμένο. Η γαλοπούλα σχεδόν είναι έτοιμη. Περιμένουμε λιγάκι ακόμα. Και εδώ βάζω τη γέμιση να πάρει ένα βρασμό, να φουσκώσει το ρύζι
Θα ετοιμάσουμε και λίγο έτσι στολίσματα για τη γαλοπούλα. Χρησιμοποιώ έτσι 2-3 ντομάτες μικρές. Η γαλοπούλα είναι έτοιμη. Η τελευταία πινελιά στη γέμιση που μας έχει περισσέψει λίγο ελαιόλαδο. Έτσι για την καλή χρονιά και για την ωραία κίνηση. Η γαλοπούλα μας πάει σε ευχές. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, ευτυχισμένοι, καλή απόλαυση.